Γιαννάκη. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θα πρέπει να ομολογήσω, κύριε Υπουργέ, ότι η ασάφεια, που πρέπει να σας πω ότι δεν είναι καθόλου δημιουργική, έχει γίνει κυρίαρχη πρακτική της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ. Ασαφής η σημερινή τοποθέτηση. Ασαφής η απάντηση που δώσατε προημερών σε ερώτηση συναδέλφου για το θέμα των απολιωμένων στη ζεύξη του Ακτείου. Ασαφής και η απάντηση σε άλλη ερώτηση για την ενδεχόμενη μείωση των διοδίων στη γέφυρα Ρίου-Αντιρίου. Απάντηση για τη διακοπή του έργου Αμβρακίας δεν πήρα. Η απάντηση η οποία πήρα ήταν ότι συνεχίζεται το έργο. Τουλάχιστον συνεχίζονται μάλλον όλα τα έργα. Πράγμα το οποίο καθημερινά περνάω και βλέπω 4 μήνες τώρα δεν υπάρχει καθόλου αντικείμενο εργασίας. Δεν με πείσατε ότι έχετε οποιοσδήποτε αναπτυξιακό όραμα για την προώθηση των μεγάλων έργων υποδομής στη χώρα. Αλλά μετά και την τοποθέτησή σας σήμερα, αναρωτιέμαι αν ως κυβέρνηση και ως Υπουργείο έχετε συνειδητοποιήσει την αναγκαιότητα αυτής της προώθησης. Αν επιδεικνύεται τέτοια ολιγορία για τα μεγάλα αναπτυξιακά, βάσιμα πιστεύω ότι τα μικρότερα δεν θα έχουν καμιά τύχη επί των ημερών σας. Και βεβαίως δεν αναφέρομαι στην Ιόνια Οδό ούτε στον οδικό άξονα Αμβρακία-Άκτιο που συνεχίζουν το Γαϊτανάκι, Σταμάτα, Ξεκίνα, με σωρία προβλημάτων και με όλα τα χρονοδιαγράμματα να έχουν την αχτή κυριολεκτικά στον αέρα. Έτσι κι αλλιώς έχουμε συνειδητοποιήσει ότι η πλήρης λειτουργία τους παραπέμπεται για το μέλλον. Τη σημαντικότητα της ολοκλήρωσης τη γνωρίζετε. Με την ολοκλήρωση του αυτοκινητοδρόμου Άκτιο-Αμβρακία μειώνονται οι αποστάσεις για Λευκάδα, Πρέβεζα, Ηγουμενίτσα, Βόνιτσα, Αμφιλοχία και σε συνδυασμό με την Ιόνια Οδό θα αποκτήσουμε επιτέλους ένα σοβαρό και ασφαλές οδικό δίκτυο. Επίσης θα δώσει αναπτυξιακή όθηση τόσο στη ζεύξη του Ακτείου όσο και στο τοπικό αεροδρόμιο. Έμεσα θα ωφεληθούν και τα νησιά της Κέρκυρας, Παξών και Φαλονιάς, αφού ο χρόνος προσέγγισης στα δυτικά παράλια θα μειωθεί πάρα πολύ αισθητά. Το ζητούμενο τώρα και στις δύο περιπτώσεις των αυτοκινητοδρόμων είναι να βοηθήσετε στη λύση των προβλημάτων που υπάρχουν, έτσι ώστε να μην κληθείτε να πληρώσετε αποζημιώσεις στους παραχωρησιούχους αφενός και αφετέρου να μην οδηγήσει σε νέες καθυστερήσεις η μεταφορά των έργων στο νέο ΕΣΠΑ. Τελειώνω λέγοντας, κύριε Υπουργέ, ότι λόγω των βροχοπτώσεων, των πλημμυρών και της έλλειψης συντήρησης σε ολόκληρο το οδικό δίκτυο της Ηπείρου, το οποίο είναι κατεστραμμένο, χρειάζεται άμεση παρέμβασή σας για την αποκατάστασή του. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Ολοκληρώθηκε ο κατάλογος των περοντών των βουλευτών.